Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε και τα 3 block dash του Stumble Guys. Αλλά πριν πάμε στο βίντεο θέλω να κάνεις like και subscribe σε αυτό το κανάλι άμα είσαι καινούριος. Πάμε στο βίντεο. Λοιπόν παιδιά, όπως βλέπετε έχω ετοιμάσει και τις 3 πίστες. Το Block Dash Classic, το Laser Dash και το Block Dash Endless. Έβαλα με 16 παίχτες γιατί θέλει πολύ παραπάνω ώρα με τα 2. Και τέλος πάντων, πάμε στο παιχνίδι. Αν καταφέρω να νικήσω και τις 3 πίστες, κάνε like και subscribe. Νικήσαμε, πάμε, δεύτερη πίστα. Εντάξει, όλοι παίζουν να είναι μποτάκια. Πραγματικά αν δεν είναι όλοι μποτάκια δεν ξέρω τι γίνεται. Και αυτά τα ονόματα είναι πολύ περίεργα. Τώρα βγαίνουμε. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και subscribe. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.